Πούφι. Κάπου κόλλησες. Πίσω σου, πίσω σου! Πίσω σου! Ο πέρασες! Έλα! Εκεί είναι. Πού είναι? Έλα πιο πάνω, έλα. Κάπου εκεί μπροστά είναι, για δες. Για δες εσύ που είναι. Μπράβο ρε Ρέινα. Έλα. Μπράβο τα κορίτσια. Τρελοκομεία. Πες να το είχε δει και να... Κοιτάξτε με πίσω, μαζί πάνε. Μαζί κατεβήκανε. Την ίδια κίνηση γύρω. Κοίτα, γαυγίζει και ξέρεις τον αέρα και θα πιάνει τον μπαλάκι. Χάνεται. Μπράβο Πούφι, μπράβο Τι λες τώρα. Να δω πώς ανέβησε. Κατεβαίνει ο καναπές κάτω. Μπράβο Πούφι. Όπου την κόμμερα πάει για αυτό πίσω. Δεν θέλει το χρόνο του για να εξοικειωθούν. Έλα Ρένα. Εντάξει, όχι όλα, τα άλλα τα βλέπεις και πάνε... Ας πούμε ο Πούφις, τι είναι, Πάκο μπορεί. Μπράβο.